Λοιπόν, άκου τώρα. Θα το βάλουμε εδώ. Έτσι. Και φαινόμαστε οκ. Λοιπόν. Και τι θα... Να πάμε... Πού είναι ο φωτισμός για τσακάρι εδώ. Κοίτα. Άμα σταθώ έτσι θα φαίνομαι αγκουρικά. Χτυπάει λίγο το πηγούνι, το μέτωπο. Για κάνε τεστ. Greek Pulse Radio και θα πούμε. Με την Άννα Τζάκου. Με την Άννα Τζάκου. Βιβλιοθέαση live. Με την Άννα Τζάκου. Και μήπως να βγάλω το πόντσο, το μεξικάνικο. Το πόντσο. Το πόντσο μεξικάνικο το βγάλω, Γιατί, μια χαρά δεν είναι. Και νομίζω με την... κάτι να σου πω. Μήπως να κάνουμε... Hello, Music Man. Hello, Music Man. Hello. Bluetooth mode. Hello. Άννα Τζάκου. Άννα Τζάκου. Έλα, λέμε. Ένα, τεστ. Hello. Ο οδηγός από το αυτοκίνητο, ο οδηγός από τη Mercedes με την πινακίδα Sigma Χίμη 2127. Πρόσεξε, εγώ το Βασίλειο εδώ είμαι χριστουγεννιά φορά. Μήπως να πούμε, να κάνουμε χριστουγεννιάτικη τέτοιο. Για πάλι λίγο. Γιατί εγώ φοράω τέτοιες. Έτσι, ωραία. Πολύ κούκλος είσαι. Αχανούλα του χιονιά. Κάτσε μην γελάς, να σοβαρευτούμε. Θα πω Greek Pulse Radio με την Άννα Τζάκου, επίσημη τραγουδίστρια του σταθμού. Ναι. Αχανούλα του χιονιά. Ξέρεις ότι ήδη μας βλέπει κάποιος, 5 άτομα μας βλέπουν ήδη. Γιατί το βάλα live, όχι ρε. Ναι. Και θα βάλω τέτοιο. Παναγιώτης Βίδας ή Τσου, ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω. Τώρα μου χάλασες το... Εντάξει, από τον producer μου. Ναι, εντάξει. Ναι, Greek Pulse Radio, μας βλέπουν. Ναι, ήταν όλα στο κόλπο. Αυτό δεν ήταν. Εμείς λάθη δεν κάνουμε. Όχι, αυτό ήταν κόλπο. Εδώ, στο κόλπο. Εδώ στο Greek Pulse. Η Ανούλα του Greek Pulse γιορτάζει. Αυτά είναι Βιβλιοθέαση από τον live. producer μου, ναι. Αυτό είναι από το Greek Pulse. Αχ, Ανούλα του χιονιά. Σήμερα τι θέμα θα έχουμε? Τι φωνή είναι αυτή? Δεν θα είμαι πια μαζί σου. Τραγούδα μαζί μου. Εγώ δεν έχω φωνή για Το τραγούδι. Δεκέμβρη της 9 που έχεις κορίτσι τσαχπίνικο. Τι γιατί σου. Greek Pulse Radio με την επίσημη τραγουδίστρια. Τι να λέμε τώρα. Λοιπόν, με θέμα σήμερα... Κάτσε λίγο. Δεν πάει αυτό άλλο. Αυτό δεν πάει. Hello. Αυτό τώρα κάτι έκανα λαθάκι. Λοιπόν, σήμερα κοντά μας έχουμε... Για πες, Greek Pulse Radio αυτό. Greek Pulse Radio, βιβλιοθέαση live με την Άννα Τζάκου. Άννα Τζάκου, φίλες και φίλοι, και Κρισμάς Τραντώνης, γνωστή. Αυτά όμως τώρα είναι λίγο αστεία και παυγάτα. Αυτό. Έλα, έχουμε χριστουγεννιάτικο Το mood. Xmas mood, ναι. Έχουμε χριστουγεννιάτικο mood. Άσχετα που το θέμα μας είναι Είναι σοβαρό. πάρα πολύ σοβαρό, ναι. Είναι σοβαρό. Το θέμα μας είναι σοβαρό. Αλλά όπως και να είναι, μπαίνουμε στα Χριστούγεννα. Έτσι. Και η διάθεση πρέπει να είναι αντίστοιχη. Έτσι. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Σύρμος, ο αγαπημένος μας και υπερπολίτιμος, συγγραφέας, σε λίγα λεπτά κοντά μας. Ωραία. Αυτά. Λοιπόν, έλα το κλείνουμε. Bye.